Παρακαλώ τον κύριο Λίτρα, Μίλτο Λίτρα από την εταιρεία NSC, να μας μιλήσει για τις σύγχρονες προκλήσεις και για μια ολιστική θεώρηση των συστημάτων πυραανίχνευσης και ασφαλής εκένωσης. Καλημέρα σας. Καταρχήν, να ευχαριστήσουμε τους διοργανωτές για την άψογη φιλοξενία και όλους εσάς για την παρουσία σας. Είμαστε από την NSC. Η NSC ουσιαστικά δραστηριοποιείται στην ανάπτυξη καινοτόμων συστημάτων πυραανίχνευσης, χρησιμοποιώντας σύγχρονες μεθόδους και τεχνολογία εχμής. Η βάση της εταιρείας βρίσκεται στη Γερμανία, στο Bielefeld, εκεί όπου κατασκευάζονται και οι πίνακες πυραανίχνευσης, τους οποίους διαθέτουμε στην αγορά. Διαθέτουμε 9 υποκαταστήματα σε άλλες χώρες, ενώ ο ετήσιος κύκλος των εργασιών της εταιρείας αγγίζει τα 35 εκατομμύρια. Στόχος και αποστολή της εταιρείας είναι ουσιαστικά να διαθέσει λύσεις στην αγορά, στην ελληνική αγορά της πυρασφάλειας, οι οποίες ταυτόχρονα να εξασφαλίζουν την έγκαιρη πυραανίχνευση, αλλά ταυτόχρονα και την ασφαλή εκένωση. Κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ ουσιαστικό και έρχεται συμπληρωματικά να ουσιοποιήσει αυτό το οποίο αναφέρουμε ολιστική προσέγγιση της πυραανίχνευσης. Είναι ουσιαστικά το αποτέλεσμα το οποίο όλοι μας επιθυμούμε. Την ασφάλεια, να εξασφαλίσουμε λοιπόν τους ανθρώπους οι οποίοι κινδυνεύουν και ταυτόχρονα να εξασφαλίσουμε την ζωή τους. Οι σύγχρονες προκλήσεις τις οποίες διαπραγματευόμαστε μέσα στην καθημερινότητά μας, διαχειριζόμενοι όλα αυτά τα συστήματα, αγγίζουν τις εξής παραμέτρους. Πρώτα απ' όλα, μεγάλη πρόκληση, η εξάλειψη των ψευδών συναγερμών. Κάτι απαραίτητο, ουσιαστικό, έτσι ώστε να μπορέσουμε να έχουμε αποτελεσματική πυρασφάλεια. Ανίχνευση σε κρίσιμα σημεία. Σύγχρονες εγκαταστάσεις, σύγχρονα κτίρια, αρχιτεκτονική, ιδιαίτερη, δημιουργούν συνθήκες όπου πολλές φορές οι παραδοσιακοί τρόποι πυρασφάλειας και πυραανίχνευσης να είναι ανεπαρκείς. Εκεί λοιπόν χρειάζονται επιπλέον λύσεις, σύγχρονα υλικά, σύγχρονες τεχνολογίες, λύσεις custom-made, ειδικά για συγκεκριμένες εφαρμογές, έτσι ώστε να εξασφαλίσουμε την αποτελεσματικότητα που επιθυμούμε. Ταυτόχρονα, μέσα σε αυτό το πλαίσιο, πολλές φορές αναφέρθηκε και από τους υπόλοιπους συνομιλητές, ότι είναι σημαντικό να υπάρχει μια ισορροπία μεταξύ του κόστους και της ποιότητας την οποία διαθέτουμε στην αγορά μας. Πολύ σημαντική παράμετρος, η οποία, όπως ανέφερα και νωρίτερα, διασφαλίζει αυτό το προφίλ της ολιστικής αντιμετώπισης, είναι η εκένωση. Έχουμε εξασφαλίσει την ενδεχόμενη πυρασφάλεια με κάποια ανίχνευση, με κάποια συστήματα πυραανίχνευσης, αλλά τι γίνεται στην περίπτωση ενός συναγερμού? Πώς καθοδηγούμε με ασφάλεια τον κόσμο σήμερα, όλους εμάς που βρισκόμαστε σήμερα εδώ πέρα, με ασφάλεια έξω από έναν χώρο στον οποίο έχει ανιχνευτεί και έχει ενεργοποιηθεί το σύστημα της πυρασφάλειας? Η εκένωση λοιπόν με φωνητικά μηνύματα αποτελεί μια επιπλέον πρόκληση, την οποία αντιμετωπίζουμε και θα αντιμετωπίσουμε με μεγαλύτερη ένταση το υπόλοιπο διάστημα. Τέλος, και πιο σημαντικό, μηδενικές απώλειες. Πρόκληση για κάθε εταιρεία, για κάθε έναν ο οποίος ασχολείται με αυτό το κομμάτι της πυρασφάλειας και της πυραανίχνευσης, είναι να διασφαλίσει ότι στο τέλος θα έχει μηδενικούς τραυματισμούς, μηδενικές απώλειες ανθρωπίνων ζωών. Η NSC διαθέτει στην ελληνική αγορά, όπως είπαμε και νωρίτερα, πίνακες πυραανίχνευσης. Πίνακες πυραανίχνευσης διευθυνσιοδοτούμενους, οι οποίοι κατασκευάζονται εξ ολοκλήρου στην Γερμανία. Είναι ένα προϊόν made in Germany, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, και αγγίζει τις δυνατότητες διαχείρισης μέχρι και 18 βρόγχων, από 1 μέχρι και 18 συνολικά βρόγχους, ενώ ταυτόχρονα συνεργάζεται με τις περιφερειακές συσκευές της Χοτσίκη και της Απόλλω. Στην περίπτωση της Χοτσίκη, θα δώσουμε ένα παράδειγμα, θα μπορούσαμε να διασφαλίσουμε μία εγκατάσταση ενός βρόγχου με χρήση 127 σιρηνών βάσης,
οι οποίες θα μπορούσαν ταυτόχρονα, επαναλαμβάνω ταυτόχρονα, την ίδια στιγμή να ενεργοποιηθούν με πλήρη ακρίβεια. Εκτός από τη Χοτσίκη, συνεργαζόμαστε και με το πρωτόκολλο της Apollo, της βρετανικής εταιρείας, ενσωματώνοντας την πλήρη γκάμα και την πλήρη διάθεση συσκευών περιφερειακών τις οποίες διαθέτει στην ελληνική αγορά με τα συστήματα, με τους πίνακες πυρανίχνευσης της NSC. Αυτονόητο, αλλά όχι πάντοτε δυστυχώς, όλα τα προϊόντα τα οποία διαθέτουμε αυτή τη στιγμή στην ελληνική αγορά συνοδεύονται με πλήρη, επαναλαμβάνω, σειρά πιστοποιητικών και με βάση το EN φυσικά 54, με βάση πιστοποιητικά τρίτων φορέων, το γνωστό, όπως βλέπετε, VDS, ο οποίος διασφαλίζει στα υψηλότερα στάνταρ, στα υψηλότερα πρότυπα, τη συμφωνία των απαιτούμενων προτύπων. Κάποια παραδείγματα συγκεκριμένων συσκευών τα οποία διαχειρίζονται οι πίνακές μας και συνεργάζονται με απόλυτη αρμονία. Βλέπουμε εδώ πέρα τα οποία παρουσιάζονται στη διαφάνεια. Ανιχνευτές, πέρα από τους συμβατικούς απλούς ανιχνευτές που γνωρίζουμε με το ένα αισθητήριο, πλέον διαθέτουμε στην αγορά ανιχνευτές οι οποίοι ενσωματώνουν 3 διαφορετικά αισθητήρια, και τον ανιχνευτή και την ανίχνευση λοιπόν να διασφαλίσουμε καπνού και την ανίχνευση της θερμοκρασίας, αλλά πλέον και την ανίχνευση του μονοξιδίου με ξεχωριστό αισθητήριο. Όλα αυτά με τις παραμέτρους και την διάθεση την οποία μπορούμε να εφαρμόσουμε κατά περίπτωση σε κάθε χώρο, έτσι ώστε τα σενάρια λειτουργίας να είναι πολλαπλά. Είτε ταυτόχρονα η χρήση ενός μόνο αισθητηρίου, μόνο του καπνού ή μόνο της θερμοκρασίας ή μόνο του μονοξιδίου, ή ταυτόχρονα κάποιων συνδυαστικών, θα το λέγαμε έτσι, δυνατοτήτων για ταυτόχρονη ανίχνευση, cross-detection, διασταύρωση ζωνών και του ενός αισθητηρίου και του άλλου. Όλα αυτά μέσα από την διαχείριση των προγραμμάτων και των δυνατοτήτων τα οποία μας εξασφαλίζει ο πίνακας. Η βάση των ανιχνευτών με ενσωματωμένη σιρήνα, αναφέρθηκε και νωρίτερα στην περίπτωση της Χοτσίκη, μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε χωρητικότητα μέχρι και 127 ταυτόχρονα σε έναν βρόγχο και εξασφαλίζει, θα λέγαμε, μια εύκολη εγκατάσταση στο ίδιο σημείο λοιπόν που θα τοποθετηθεί ο ανιχνευτής, να έχουμε ταυτόχρονα και την ηχητική απόκριση. Αυτό δεν σημαίνει ότι μόνο η σιρήνα αυτή θα διεγερθεί στην ενδεχόμενη ανίχνευση του εκάστοτε ανιχνευτή, στον οποίο βρίσκεται ταυτόχρονα μαζί συνδεδεμένη, αλλά μπορεί πάλι ο πίνακας να τα διαχειριστεί κατά περίπτωση, δημιουργώντας σενάρια λειτουργίας πλήρως συμβατά με τις απαιτήσεις της εγκατάστασης. Αισθητικά μπορούμε να παρέχουμε στην αγορά και λευκό και μαύρο ανιχνευτή και απαρελκόμενα, έτσι ώστε να διασφαλίσουμε την αισθητική αρμονία σε χώρους ιδιαίτερης, θα λέγαμε έτσι, αισθητικής. Όλες οι δυνατότητες τις οποίες μας προσφέρουν οι συγκεκριμένες περιφερειακές συσκευές έρχονται να ενσωματωθούν στα συστήματα, στους πίνακες πυρανίχνευσης NSC και με την διάθεση του εκάστοτε εγκαταστάτη μελετητή να διαμορφωθεί το σενάριο λειτουργίας, δίνονται δηλαδή οι δυνατότητες να έχουμε μια μεγάλη ευελιξία στην διαχείριση σεναρίων λειτουργίας σε κάθε τέτοιου είδους μορφή εγκατάστασης. Μιας και αναφερθήκαμε στην αισθητική και μιας και βρισκόμαστε σε έναν πάρα πολύ όμορφο χώρο, ιδιαίτερα για τις περιπτώσεις εκείνες όπου η αισθητική αποτελεί μια προτεραιότητα, η έκδοση της Apollo στην επιλογή ανιχνευτή καπνού σωτήρια, Dimension, έρχεται να αποτελέσει, θα λέγαμε, μια άψογη επιλογή, μια άψογη λύση, έτσι ώστε να διασφαλίσουμε την απόλυτη αρμονία, την αισθητική αρμονία μέσα στο χώρο, χωρίς λοιπόν να έχουμε κάποια, θα το πω έτσι, παραφωνία αισθητική, αλλά ταυτόχρονα καμία έκπτωση στο θέμα της ασφάλειας. Ένας ανιχνευτής υψηλής αισθητικής, ο οποίος λειτουργεί χωρίς θαλάμι, είναι εντελώς διαφορετική, όπως βλέπετε, η αισθητική του από τους παραδοσιακούς πυρανιχνευτές που γνωρίζουμε με την χαρακτηριστική θαλάμι, όπου αυξάνει σημαντικά το προφίλ του. Εδώ το προφίλ έρχεται λοιπόν να μηδενίσει, γίνεται ουσιαστικά ένα με την οροφή, σαν μια, θα λέγαμε, εγκατάσταση ενός PL φωτιστικού, το οποίο χωνεύεται μέσα στη γυψοσανίδα μας, έτσι ώστε να παρέχει αφενός με την απαραίτητη ανίχνευση την ώρα που πρέπει και ταυτόχρονα να εναρμονίζεται πλήρως με το αισθητικό πλαίσιο της εγκατάστασης.
Εκτός από την αισθητική υπάρχει και η πρακτική λειτουργία μιας εγκατάστασης. Εκεί λοιπόν που σε κάποιες περιπτώσεις είναι απαραίτητη η διαχείριση ασύρματων επιλογών, ασύρματων λύσεων, είτε διότι δεν υποστηρίζεται καλωδιακά ένας χώρος, είτε διότι πάλι ο χώρος λόγω της αισθητικής του δεν επιτρέπει την διαχείριση εξτρά καλωδίωσης, μπορούμε να λειτουργήσουμε με λύσεις υβριδικές. Λύσεις οι οποίες έρχονται να αυξήσουν την ευελιξία από την χρήση των συγκεκριμένων συσκευών, είτε στον εγκαταστάτη, είτε στον μελετητή, είτε στον χρήστη ενός χώρου, παρέχοντας ταυτόχρονα την ασφάλεια, μιας και μιλάμε για λύσεις οι οποίες αντιπροσωπεύουν πλήρως τα πρότυπα τα οποία είναι απαραίτητα, αλλά ταυτόχρονα συνεργάζονται πλήρως με όλη την υπόλοιπη εγκατάσταση, με την κεντρική μονάδα του πίνακα πυρανίχνευσης. Όσον αφορά το κομμάτι της πυρανίχνευσης, έχουμε ακούσει πολλά. Βρισκόμαστε σε έναν χώρο που όλοι πολλοί έχουμε μία γνώση συγκεκριμένη για τον τρόπο αντιμετώπισης της πυρανίχνευσης. Ωστόσο, μία έρευνα την οποία υποσημειώνουμε σε αυτήν εδώ πέρα τη διαφάνεια, θα ήθελα λίγο να της δώσουμε περισσότερο σημασία. Είναι μία έρευνα που έρχεται αρκετά παλιά, αλλά ταυτόχρονα υποδεικνύει μια πολύ σημαντική ανάγκη. Βλέπετε ότι με τη συγκεκριμένη έρευνα έχει εξεταστεί ότι σε περίπτωση ανίχνευσης καπνού, δηλαδή μιας ενεργοποίησης μιας πυρασφάλειας, μόνο το 13% των ανθρώπων αντέδρασε με κάποιον τρόπο στο άκουσμα των κουδουνιών, των σιρήνων. Ένα ποσοστό της τάξης των 45% αντέδρασε σε ένα κείμενο, βλέποντας λοιπόν μια φωτεινή επιγραφή. Ενώ τέλος βλέπουμε ότι το 75% των ανθρώπων αντέδρασε στη φωνητική. Στη φωνητική ανακοίνωση, στη φωνή λοιπόν, στο φωνητικό μήνυμα το οποίο καθοδηγούσε με κάποιες εντολές, με κάποιες οδηγίες τον κόσμο να δώσει συγκεκριμένες αντιδράσεις. Αυτό που θέλω να τονίσουμε σε αυτήν εδώ πέρα την διαφάνεια είναι το πόσο σημαντικό είναι αυτό που αναφέραμε και στην αρχή, να έχουμε μία ολιστική προσέγγιση στο θέμα της πυρασφάλειας. Αναφέρθηκε με, θα έλεγα, χαρακτηριστικό τρόπο στην αρχή και ο κύριος Τσαβαλόπουλος στο πλαίσιο της εκένωσης, την οποία θα πρέπει να συνυπολογίζουμε μέσα σε ένα συγκεκριμένο πλαίσιο πυρασφάλειας. Δεν μπορούμε να αγνοήσουμε την ανάγκη να οδηγήσουμε τον κόσμο ο οποίος βρίσκεται σε ένα χώρο στον οποίο έχει ενεργοποιηθεί η πυρασφάλεια, να τον οδηγήσουμε με ασφάλεια έξω από τον συγκεκριμένο αυτόν χώρο. Για το λόγο αυτό, δείχνουμε επιπλέον μία διαφάνεια όπου εδώ απεικονίζουμε τον τρόπο, την χρονική διάρκεια στην οποία αντιδρά, όπως θα δείτε, ο κόσμος με βάση τα αντανακλαστικά και τις όποιες αντιδράσεις τυχόν προκύπτουν σαν σύνολο. Βλέπετε ότι από την εκδήλωση ενός συναγερμού, εκεί λοιπόν που το σύστημα πυρασφάλειας διεγείρεται και αρχίζει να προκαλεί συναγερμό, βλέπουμε την κόκκινη ένδειξη της ηχητικής ενημέρωσης του συναγερμού. Υπάρχει ένας χρόνος αντίδρασης, ο οποίος είναι αρκετά μεγάλος στην περίπτωση εκείνη, στην οποία σταματάμε το κομμάτι της πυρανίχνευσης αποκλειστικά και μόνο σε ένα πολύ αποτελεσματικό πίνακα πυρανίχνευσης, πολύ αποτελεσματικό και θα λέγαμε ποιοτικό υλικό ανιχνευτών, σιρήνων, μπουτών και ούτω καθεξής. Βλέπετε ότι ο χρόνος αυτός είναι ιδιαίτερα μεγάλος. Αντιθέτως, εκεί που ερχόμαστε και παντρεύουμε και ενσωματώνουμε την λύση ταυτόχρονα της φωνητικής εκένωσης, ο χρόνος αντίδρασης, το reaction, είναι πολύ λιγότερο, με αποτέλεσμα να επιτυγχάνεται η ασφαλής εκένωση και φυσικά η διασφάλιση της ακεραιότητας των ανθρώπων που βρίσκονται μέσα στο κτίριο. Τα συστήματα αυτά, όπως βλέπετε στη συγκεκριμένη διαφάνεια, έρχονται να δημιουργήσουν τις απαραίτητες εκείνες προϋποθέσεις, οι οποίες θα λειτουργήσουν ευεργετικά σε αντίστοιχες καταστάσεις, οι οποίες μπορεί να οδηγήσουν σε μία απρόβλεπτη, θα το λέγαμε, αντίδραση. Άρα λοιπόν, εκεί που έχουμε μία ενεργοποίηση του συστήματος πυρανίχνευσης, βλέπετε ότι μπορούμε να οδηγήσουμε συγκεκριμένα φωνητικά μηνύματα, είτε μέσω του μικροφόνου, είτε μέσω κάποιων προηχογραφημένων μηνυμάτων, τα οποία ενσωματώνονται στις συγκεκριμένες μονάδες εκένωσης, έτσι ώστε με αποτελεσματικότητα να οδηγήσουμε την εκένωση στο επιθυμητό σημείο.
Θα πρέπει να διακρίνουμε τις συγκεκριμένες μονάδες από τα απλά μεγαφωνικά συστήματα, τα οποία σίγουρα διαχειρίζονται πολλές εγκαταστάσεις για την αναπαραγωγή μουσικής, για την αναπαραγωγή κάποιων άλλων φωνητικών μηνυμάτων, διότι όπως βλέπουμε στη συγκεκριμένη διαφάνεια, ο χαρακτηρισμός των συγκεκριμένων συσκευών, όλων μάλλον, έρχεται να αποτυπωθεί μέσα στο πλαίσιο της σήμανσης του EN54. Είναι λοιπόν με βάση προτύπου τα συγκεκριμένα μεγάφωνα, οι συγκεκριμένες εγκαταστάσεις διαχείρισης οι μεγαφωνικές, όλα τα περιφερειακά υλικά ακολουθούν το συγκεκριμένο πρότυπο, έτσι ώστε, όπως είπαμε και πάλι, να ενσωματωθούν πλήρως στην απαραίτητη προϋπόθεση, η οποία είναι συγκεκριμένα μέσα στο πλαίσιο EN54 δηλωμένη, για να εξασφαλίζουμε την 100% αποτελεσματική πυρασφάλεια. Σε περίπτωση λοιπόν μιας έκτακτης ανάγκης, που βρισκόμαστε σε ένα χώρο με συνάθρηση κοινού μεγάλη, καλή ώρα, μπορούμε να ειδοποιήσουμε τον κόσμο αυτομάτως, ώστε να αποφύγουμε τις αντιδράσεις πανικού. Ο πανικός, δυστυχώς, καλός ή κακός, ο καθένας μας το γνωρίζει και από την προσωπική του εμπειρία, είναι δυστυχώς αιτία πολλών αρνητικών καταστάσεων. Σε περίπτωση λοιπόν έκτακτης ανάγκης, μπορούμε να εφαρμόσουμε ένα φωνητικό μήνυμα, το οποίο μπορεί εύκολα και ξεκάθαρα να αποτυπώσει την κατάσταση. Περάστε, παρακαλώ, υπάρχει πυρκαγιά στο κτίριο, εκενώστε το χώρο σύμφωνα με τις κατευθύνσεις εξόδου, και ταυτόχρονα, αν θέλουμε, σε μεγαλύτερες εγκαταστάσεις, να διαμορφώσουμε και συνθήκες σταδιακής εκένωσης. Άρα λοιπόν θα μπορούσαμε εκεί που έχει διεγερθεί η ζώνη πυρανίχνευσης να μεταδοθεί ένα συγκεκριμένο φωνητικό μήνυμα, για παράδειγμα, προσοχή παρακαλώ, υπάρχει πυρκαγιά στον όροφό σας, εκενώστε το χώρο σύμφωνα με τις κατευθύνσεις εξόδου κτλ. Ενώ στις υπόλοιπες περιοχές που είναι πιο απομακρυσμένες να υπάρχει ένα μήνυμα ταυτόχρονα άλλης εντελώς οδηγίας, έτσι ώστε να ενημερώσουμε ότι υπάρχει πυρκαγιά και να αναμείνει ο κόσμος στις θέσεις του, έτσι ώστε να αποφευχθεί η όποια πιθανότητα συνοστισμού. Ολιστική λοιπόν θεώρηση των συστημάτων πυρανίχνευσης. Η NSC αντιλαμβάνεται αυτού του τύπου την αποτύπωση που βλέπουμε στη συγκεκριμένη διαφάνεια, όπου ταυτόχρονα οι πίνακες πυρανίχνευσης, ο περιφερειακός εξοπλισμός και όλα τα απαραίτητα λογισμικά έρχονται να συνεργαστούν με ένα αξιόπιστο ποιοτικό σύστημα εκένωσης, φωνητικής εκένωσης, έτσι ώστε να έχουμε αφενός μεν το πρώτο βήμα της ανίχνευσης, αφετέρου το δεύτερο ουσιαστικό βήμα της εκένωσης με απόλυτη ασφάλεια. Αυτή λοιπόν είναι η αποτύπωση της ολιστικής θεώρησης των συστημάτων πυρανίχνευσης και ασφαλούς εκένωσης, όπως την αντιλαμβάνεται η NSC και την παρέχει στην ελληνική αγορά με τις λύσεις τις οποίες γνωρίζετε, και ενδεχομένως όσοι δεν γνωρίζουν μπορούμε να τις αναπτύξουμε με περισσότερες λεπτομέρειες στο booth το οποίο βρίσκεται έξω από τον χώρο των παρουσιάσεων. Ταυτόχρονα με τις επιλογές των διαθέσιμων προϊόντων τα οποία διαχειρίζεται η NSC παρέχει μια σειρά υπηρεσιών, οι οποίες, όπως βλέπετε στη συγκεκριμένη διαφάνεια, απαρτίζονται από τεχνικά σεμινάρια. Δόθηκε μεγάλη έμφαση στην εκπαίδευση. Είναι κάτι το οποίο η NSC το υποστηρίζει με μεγάλο σθένος και ξεκινάει με αυτό. Είναι πολύ σημαντικό η ενημέρωση όλων των φορέων να γίνεται σε απόλυτα επικαιροποιημένο σημείο, έτσι ώστε όλοι μαζί να διαμορφώνουμε τις λύσεις αυτές, οι οποίες είναι απαραίτητες, έτσι ώστε να διασφαλίζουν την απόλυτα αποτελεσματική πυρασφάλεια. Ενημέρωση μελετητικών γραφείων. Ένα βήμα πριν λοιπόν την εγκατάσταση είμαστε εκεί να ενημερώσουμε για τις λύσεις, να ενημερώσουμε για τις απαιτήσεις, να ενημερώσουμε για τα πρότυπα τα οποία συνοδεύουν τα προϊόντα μας στα μελετητικά γραφεία, έτσι ώστε μαζί, συνεργαζόμενοι, σαν μια αλυσίδα, όπως γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, ο κρίκος ο ένας απέναντι στον άλλον, δεμένοι σφιχτά να οδηγήσουμε σε λύσεις οι οποίες θα εξασφαλίσουν αυτό που όλοι μας επιθυμούμε, την ασφάλεια. Σχεδίαση λύσεων πυρανίχνευσης και συστημάτων αναγγελίας με τη χρήση φυσικά εξειδικευμένων λογισμικών εργαλείων, σύνθεση και καλωδίωση μεγαφωνικού ρακ και υπηρεσία pre-programming. Ερχόμαστε λοιπόν να ενσωματώσουμε την τεχνογνωσία μας έτοιμη στις λύσεις των μεγαφωνικών εγκαταστάσεων
και φυσικά τη δυνατότητα να παρέχουμε on-site support και commissioning, δηλαδή την παρουσία μας στα έργα άμεσα εκεί που βρίσκεται η ανάγκη του εγκαταστάτη, στο commissioning, στον προγραμματισμό, στην διασφάλιση κάποιων troubleshootings, κάποιων σφαλματικών καταστάσεων, να παρέχουμε την τεχνογνωσία και την υποστήριξή μας σε μέγιστο βαθμό. Προστατεύουμε τις αξίες μας. Είναι το σύνθημα το οποίο έχει η NSC στην εμπορική της, θα το λέγαμε έτσι, καμπάνια. Προστατεύουμε τις αξίες μας, προστατεύουμε τα πιστεύω μας, τους στόχους μας, έτσι ώστε με τα προϊόντα, με τις υπηρεσίες τις οποίες διαθέτουμε στην αγορά, να δίνουμε πάντοτε μεγάλη βαρύτητα στην ανθρώπινη ζωή, στις αξίες συνολικά τις ανθρώπινες, έτσι ώστε όλοι μαζί να διαμορφώσουμε το πλαίσιο και να αυξήσουμε τον τρόπο με τον οποίο δημιουργούμε την οτροπία, το mindset, την σχέση της ασφάλειας με την ανθρώπινη ύπαρξη. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.